Είναι το πολιτικό γραφείο. Θα αργήσει. Δεν ξέρετε το παιδί. Φώναξε το Σεραφείμ. Τι γίνεται? Δεν μπορώ να το δω. Μα, αυτή είναι η διαταγή του κύριου Υπουργού. Είπε να τους συγκλήσω στο κέντρο γραφείο. Το κλειδί το έχει ο χωροφύλακας. Πώς σου φάνηκαν? Ο Σεμικός, εντάξει. Ειδικά η Αγγλά μου. Μόλις με είδε, βούλωσε τα μάτια της έτσι. Και έκανε να μου μιλήσει. Σε έκανα νόημα. Ευτυχώς το κατάλαβα. Έχεις την αναφορά? Δεν την ετοίμασα ούτε. Δεν του πεις ότι από την τελευταία δεν έμεινε ικανοποιημένη του Παπαδονάτος. Και εσύ να δίνεις όλη σου την προσοχή, να μην σου πει και τίποτε. Σε λεπτομερώς όλες τις αποφάσεις που λαμβάνεις. Όλες τις διαταγές των Γερμανών. Ακόμα και τα πιο ασήμαντα μέτρα του Υπουργείου. Εντάξει. Πώς θα την έχω? Θα σου τη στείλω στο σπίτι με τον κύριο Υπουργό. Χάρη στο καπέλο του Μπαμπά. Είναι το πιο σίγουρο μεταφορικό μέσο. Ένα τσιγαρόκαρτο είναι όλη και όλη αναφορά. Το πετσάκι της Ρεπούμπλικας. Και ο κύριος Υπουργός γίνεται ο μεταφορέας του ταχυδρομείου. Ότι μ' αρέσει λοιπόν τούτη η συγκοινωνία δεν φαντάζομαι. Όχι δα, κύριε Ζάντλα. Ορίστε. Με λέτε ακόμα κύριο Ζάντλα. Και πώς θα σας λέω? Δεν είπαμε. Δεν γίνεται ακόμα, κύριε Ζάντλα. Σιγά σιγά θα έρθει κι αυτό. Βλέπετε, βρίσκομαι σε τέτοια ψυχολογική κατάσταση. Πιάσε τη φοφό. Ποια είναι αυτή? Για φίλη μου, μαζί με το Γιάννη. Αυτό που δουλεύει στο θείο σας. Ακριβώς, δεν τα μάθατε. Κάτι άκουσα. Χθες βράδυ παρακάλεσε τον Μπαμπά να δώσει τη διαταγή να τους αφήσουν. Δεν δέχεται κουβέντα. Το μόνο που υποσχέθηκε είναι να τους ανακρίνει ο ίδιος. Σπουδαία παρακολούθηση. Γι' αυτό ήρθα σήμερα από εδώ. Παρακάλεσε και τη μαμά να έρθει, να τον πείσουμε και δύο να τους απολύσει. Γιατί λίγο να τον αφήσουμε να και κάνει άλλα αντάλλα. Τι όμως θα πούμε τα μάτια σας. Ευχαριστώ κύριε Ζαντλά. Βλέπω πως σας ενδιαφέρουν αυτά που με ενδιαφέρουν. Εσείς ενδιαφέρεστε για αυτά που με ενδιαφέρουν. Εγώ. Μου είχατε δώσει μια υπόσχεση. Ποια είναι η υπόσχεση? Ότι αν καταφέρω να μου σπάσω από το Υπουργείο των Θείων σας, τον πατέρα σας, θα το εκτιμούσατε δεόντως. Έτσι δεν είναι? Ναι. Δεν μπορείτε να πείτε ότι για το σκοπό αυτόν να εργάσει όσο μου ήταν δυνατόν. Όμως, δεν κρατάει το λόγο σας. Η στιγμή είναι τελείως ακατάλληλη. Ο Μπαμπάς ούτε που θέλει να ακούσει το όνομά σας. Εσείς, Εμένα, κύριε Ζαντλά, ξέρετε τα αισθήματά μου. που το παπάς δεν λογαριάζεται στην Ισάνα. Έχω τον τρόπο, από άγριο θηρίο που είναι, να το κάνω άρμα. Τα ίδια λέει και εκείνος για εσάς. Τόσο το καλύτερο. Αυτό σημαίνει πως έφτασε στιγμή για την ωραία μάχη. Ένα πράγμα θέλω να ξέρετε στην Ισάνα. Και να έχετε σε μένα απόλυτη πίστη. Στη ζωή μου δεν έχασα καμία μάχη. Κερδίζω άλλες πολύ δυσκολότερες. Και αυτό σας λέω πάλι. Τα νιάτα φύρονται. Οι ενθουσιασμοί περνούν. Το μόνο που μένει είναι ό,τι πάνω από τη ζωή. Αν στεθεί το δίλημμα, να σταθείτε, να συλληφθείτε το απόσπασμα ή να σταθείτε στον μπράτσο μου, τι θα προτιμήσετε? Ω, καλημέρα σας, κύριε Ζαντλά. Καλημέρα σας. Πώς είστε? Τα πράγματα μαζί σας. Τι γίνεται, Άννα? Και είπε ο Μπαμπάς, τα μάθατε τα νέα. Πώς? Δεν κάθε και φρόνημα, κύριε Ζαντλά. Έχει το γραφείο κόσμο. Να δείτε τι τραβάω με τους συγγενείς και φίλους που είναι συλλαμβανωμένα. Το τηλέφωνο μου χτυπά από το πρωί ίσως το βράδυ. Το σπίτι μου είναι γεμάτο κόσμο. Γυναικούνες, κορίτσια, λαός, άντρες, δέχομαι. Α, δεν μπορώ. Θα το δεις όλες ακροάσεων. Είσαστε υπουργίνα, κυρία μου. Έχετε υποχρεώσεις. Βάσα να πούμε υπουργίνες. Κλητήρ! Ναι. Θα πάρετε κύριε Ζαντλά. Μέση. Παρακαλώ. Εδώ είναι το σπίτι μου. 3 βυσινάδες. Δεν θέλω εγώ, μαμά. Κάνει καλό στα νεύρα, παιδί μου, και σε πολύ. Τηλεφώνησε του μπαμπά σου, Άννα. Όχι ακόμα. Αλήθεια, εμείς. Μπορεί να αρχίσει και πρέπει να τελειώνει. Αχ, θα λυπάμαι τα παιδιά που συλλαμβάνουν. Δεν κάθε χρόνο, κύριε Ζαντλά. Βρέστε, έχει κριτικό προκηρύξεις. Εμπρός, πολιτικό γραφείο κύριου Πρωθυπουργού. Εδώ κύριε Υπουργού Κρατικής Ασφαλείας. Αυτοπροσώπους. Θα μπορούσα να δω το σύζυγό μου? Μάλιστα, η κύριε Υπουργό Αυτοπροσώπος. Υπουργικό Συμβούλιο. Τελειώνει. Καλά, δεν μόλις τελειώσει, το δέμενα στο γραφείο. Φτάνει. Τώρα μέσα στη Μητράκη. Άκουσα να σου πω, δεν φιλανθρωπικό κατάστημα εδώ μέσα. Είναι το Υπουργείο της Κρατικής Ασφαλείας και ο Υπουργός είναι ο κύριος Δημήτριος Χαρίφρος. Το ξέρετε αυτό? Μας φώτισες, φυσικά και το ξέρω. Δεν το ξέρετε. Αν το ξέρατε, θα πάβατε να με ενοχλείτε. Σημειώστε το άπαξ διαμαντός. Και εσύ και εσύ.
Αν η ασφάλεια του κράτους απαιτεί να συλληφθείτε κι εσείς, θα συλλάβω κι εσάς. Κι εσένα, καλά εσένα δεν το συζητώ. Κατασέβεια, άπατα, προχθές φωνάχτηκες στον ύπνο σου και πατέρα να με πνίξεις. Φωνάχτηκες πως είμαι ο Παπελεονάρος. Τώρα απλείς να με συλλάβεις. Μάλιστα. Αν είσαι υπουργός εσύ, εγώ είμαι υπουργίνα. Μα είσαι υπουργίνα, διότι είμαι υπουργός. Μη έχεις πάει δύο σπίτια. Τα σπίτια μου! Εδώ μέσα θα με κυνηγάνε. Μαρία, επιτέλους πρέπει να το καταλάβεις. Είτε είμαι υπουργός διότι είσαι υπουργίνα, είτε είσαι υπουργίνα διότι είμαι υπουργός, δεν είναι σωστά αυτά τα πράγματα. Επιτέλους, είναι αναξιοπρεπές για την υπουργίνα να προκαλεί καυγάδες εις βάρος του κυρίου Υπουργού. Αντίκειται! Αντίκειται! Σοβαρικά, είστε σε όσοι. Τους προστατευομένους σας έκανα ό,τι μπορούσα να τους ανακρίνω εγώ προσωπικώς. Γι' αυτό καθώς σας είπα διέταξα να μου τους φέρουν εδώ. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Είναι τελώς αθώοι, παπά. Αυτό θα το κρίνω εγώ. Μη φωνάζετε, φυσικά. Τα αναρχικά στοιχεία θα χτυπηθούν οπουδήποτε και αν βρίσκονται. Ενώ όσο είναι ο χαρίτος υπουργός, θα αισθανθούν τη σιδηρά πυγμή του. Είμαι ένας υπουργός δυναμικός. Τελείωσε. Τέλος πάντων, κάνω τι θες, αλλά να πεις τα παιδιά. Έληξε ακρόαση. Παπά, σε παρακαλώ και πάλι μην μιλήσεις άκρια στη Φωτό. Είναι τόσο λεπτή η καημένη, δεν μπορεί να πάθει. Ήδη θα έχει φύγει στη ζωή της. Έληξε ακρόαση όμως. Πάμε, παιδί μου. Αντίο, παπά. Είναι έξω. Ο κύριος Ελλάς, Θα περιμένει. ο γιατρός Κατσίδας, Θα περιμένει. μια κυρία. Κυρία, τι κυρία, νέα όνομα. Παντών, κύριε Υπουργέ, με συγχωρείτε. Είμαι η Φωφό, η φίλη της κόρης. Έχω κόρη να βρίσκομαι εδώ, ρε, καταλαβαίνεις. Μάλιστα, κύριε Υπουργέ. Εσύ καταλαβαίνεις. Μάλιστα κύριε Υπουργέ. Πώς λέγεσαι εσύ? Ιωάννης Μαμαράς. Εργαζόσουν στο μπακάλικο του Λεωνίδα Χαρίτου. Μάλιστα κύριε Υπουργέ. Το αδελφό σας. Ναι, αδελφό, ρε! Μάλιστα, κύριε Υπουργέ. Κάτω τα χέρια. Κάτω τα χέρια. Κάτω τα χέρια, μωρή! Πες το, γιατί σας συνέλαβαν. Είμαστε σε ένα σπίτι, σε ένα ρεσιτάρι. Τι είναι σιτάρι. Πιάνα, εδώ πετώ με γερμανικά. Μπα, από πότε ο Μπετόβεν δίνει τα ρεσιτάρι του στις κουζίνες των σπιτιών. Δεν είναι στην κουζίνα, κύριε Υπουργέ. Το σπίτι έχει δύο μεγάλες Και σάλες. από πότε τα ρεσιτάρι δίνονται στα σπίτια. Γιατί τα θέατρα στοιχίζουν ακριβά, κύριε Υπουργέ. Έτσι οργανώνονται μουσικά απογεύματα οικογενειακά. Και ο Μπετόβεν εισπράττει χρήματα για τους αντάρτες. Όχι, κύριε Υπουργέ. Γιατί σας συνέλαβαν. Μήπως είσαι ο Παπαλεονάρδος. Εγώ. Εσύ. Χριστός και Παναγία. Είσαι. Μα πώς μπορεί εγώ να είμαι ο Παπαλεονάρδος. Πώς μπορεί, νομίζετε παίρνοντας ονόματα και βάζοντας ψευδόνυμα θα με γελάσετε εμένα. Μπορεί να είσαι κάλλιστα ο Παπαλεονάρδος, όπως ένας μαντράχαλος που πιάσαμε προχθές ήταν η δεσποινής Χρυσούλα. Πάντως εγώ δεν είμαι μπάρμπας, κύριε Υπουργέ. Δεν είσαι. Στη ζωή της μαμάς. Τι σε πάρε για τη μαμά σου. Δεν μου λες, αφού δεν είσαι, πώς βρέθηκε αυτό εδώ το σημείωμα στο παπούτσι σου. Διάβασε εδώ. Αποστολή όπλων αριθμός 47 επιτυχής. Σύνδεσμος έλαβε γνώση, Μπαρμπαλεονάρδο συνεχίζει. Πώς βρέθηκε. Frau Offizier! Gefängnis. Είδες, 2 λεπτά στάθηκες εδώ μέσα και τον διεύθυνες γι' αυτό. Είναι σωστό ότι είμαι διευθορέας, κύριε Υπουργέ. 20 χρόνια τώρα διαφθείρω τα Ελληνόπουλα, διδάσκοντας την ιστορία της πατρίδας. Με τον κόσμο δίχως να το θέλω. Πού πάνε το θείο, παπά. Ο θείος σου συνελήφθη και θα συλληφθεί όποιος αντιστρατεύεται στην εξουσία μου. Τι συμβαίνει. Κύριε Υπουργέ, ένας Γερμανός υπολογαγός θέλει να σας δει. Ανέβη επάνω. Είπε να κατεβείτε εσείς. Είπε να κατεβώ εγώ, πάω. Εδώ. Όπως... Ότι υπηρετώ τους συμμάχους. Μάλλον ότι τους πουλάτε τους Γερμανούς. Ύστερα πουλάτε τους Γερμανούς στους συμμάχους. Ομολογώ πως είναι ένα εμπόριο της εποχής Παπαδίδη. Περισσότερο τουλάχιστον από το μπακάλικο του θείου μου. Όσο γι' αυτό, ναι. Μπράβο. Ακούστε. Η ζωή είναι ένα παιχνίδι. Ένα παιχνίδι για τους ομιλούς. Και εγώ ξέρω να κερδίσω. Γι' αυτό σας λέω πάλι. Πάντα τα φύρονται. Οι ενθουσιασμοί περνούν.
Το μόνο που μένει είναι ότι πάρουμε τη ζωή. Θέλετε να καταλήξετε. Παίξαμε και οι δύο το παιχνίδι μας καλά. Και τώρα με ανοιχτά χαρτιά. Αν αποτύχω εγώ, σε αυτά που αποτύχατε εσείς, θα γίνετε γυναίκα? Όχι. Γιατί παρακαλώ? Σας ξέρω πολύ καλά, κύριε Ζερλά. Είστε ένας πρόστιχος προδότης. Ξανά. Γιατί ξέρω ποιους προδώσατε και πόσους προδώσατε. Και ποιοι από αυτούς του φεγγίστηκαν. Γιατί εσείς προδώσατε τον αδερφό μου τον Αλέκο και γίνατε η αιτία όλης της συμφοράς που ακολούθησε. Ύστερα, καμωθήκατε πως συνεργάζεστε μαζί μας για να κερδίσετε εκτός από τις γλύρες σας. Και μια κοπέλα που σας συγχαίρεται από τα βάθη της ψυχής της. Γι' αυτό, για την ώρα που κινδυνεύσατε πάνω στο ρότσο παιχνίδι σας, δεν διστάσατε να μας συνάξετε όλοι στον αέρα. Γιατί αύριο μεθαύριο θα παρουσιαστείτε στους συμμάχους με τις πρόμηθειες περγαμηνές σας για να ξαναπληρωθείτε για τις έτοιμες δουλειές σας. Μας παρακολουθείτε και μας ξέρετε, κύριε Ζερλά. Και εμείς σας παρακολουθούμε και σας ξέρουμε. Γελάτε, Κορίτσι. Επιπόλαιο κορίτσι. Συχαμένε. Παρ' όλα αυτά, είστε μια εξμηγευματική κοπέλα. Όμως, δεν κρατάτε το λόγο σας. Αν στεθεί το δίλημα, να σταθείτε στο μπράτσο μου ή να στηριχθείτε στο απόσπασμα, τι θα προτιμήσετε? Εμένα ή το απόσπασμα? Εμένα ή το απόσπασμα? Εσύ γιατί βγήκες από εκεί? Συγγνώμη κύριε Υπουργέ, τόση ώρα που ήμουν μέσα, σκέφτηκα κάποια συμπληρωματικά στοιχεία για τον μπακάλικο του Παπαλεωνάρου. Να τα πω σε εσάς ή στους Γερμανούς? Λέγε. Πάμε 2 λεπτά στο πλαϊνογραφείο. Μονάχα 2 λεπτά. Παρακαλώ. Είμαι στο σπίτι μου. Τον είδες στον αδερφό μου. Τον είδα. Πώς είναι? Μια χαρά. Τον έχει κάνει άντρα το βίντεο. Το ηθικό. Λιοντάρι. Τι γίνεται πάνω? Εντάξει. Παραλαβές. Ρολόι. Το άλλο. Εντάξει. Ποιος? Ο ίδιος ο Αλέκος. Ο ίδιος. Ο ίδιος. Δεν λογαριάζει ούτε το διάλογο. Εξωφρενών με τον πατέρα του. Μόλις έμαθε τα γεγονότα κατά λεπτός, έγινε άλλος άνθρωπος. Άμορε Άννα. Το χαίρομαι τούτο το παιδί. Σπίθα. Τον έλαβε ο ίδιος. Προσωπικός. Μα δεν έπρεπε. Γιατί? Πού μένει, πρέπει να τον δω. Αθήνα. Μου είπε αύριο θα δω την Άννα. Ανάσκελα έπεσε σαν άκουσα. Μωρέ Άννα, χαίρεται η ψυχή σου να τον βλέπεις. Τον έχει ψήσει ο ήλιος και ο αέρας του βουνού. Κοντά του ανέπνευσα βουνίσιο αέρα, μωρέ Άννα. Εδώ μέσα αναπνέω δηλητήριο. Σε ποια φυλακή βάλε το θείο? Ο Ζαλάς, Ναι, αυτό το κάθαρμα. κοντός ψαρμός. Πού το ο υπουργός? Μέσα μαζί του. Τι λένε? Δεν ξέρω. Να δω. Ψυχικά. Κάτσε στην πόρτα. Τι γίνεται? Ο κύριος υπουργός. Ο Ζαλάς. Μη στεναχωριέσαι. Θα τα φέρει ο Θεός στα δεξιά. Είμαστε σύμφωνοι? Λόγοι υγείας με αναγκάζουν να πείσω το Υπουργείο μου.